Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Απόψε είναι Δευτέρα, 11 Δεκεμβρίου του 2023. Επιστρέψαμε στην έδρα μας. Η εκπομπή θα είναι λίγο δύσκολη απόψε, γιατί ήμασταν καθοδόν, αλλά εν πάση περιπτώσει θα προσπαθήσουμε να ανταποκριθούμε στα κριτήρια που έχουμε βάλει στην εκπομπή, που είναι ψηλά. Θα ξεκινήσουμε από τα δικά μας πρώτα. Διάβασα μια συνέντευξη του Γκιουλέρ που έδωσε για τα ελληνοτουρκικά, όπως επίσης διάβασα και στη Ζουμχουριέτα ένα άρθρο ενός ναυάρχου Τούρκου. Θα τα δούμε αυτά. Θα ξεκινήσουμε πρώτα από τον Μπελέρη. Σήμερα συζητήθηκε η αίτηση του Μπελέρη να του δοθεί η άδεια να ορκιστεί δήμαρχος στην Χιμάρα. Την απέρριψαν πάλι οι Αλβανοί και είπανε, έχεις δικαίωμα μέσα σε 2 εβδομάδες πόσο να κάνεις έφεση. Ναι, εντός 15 ημερών να κάνει έφεση. Ο Μπελέρης είπε ότι ο Αλβανός πρωθυπουργός, ο Έντι Ράμα, και η σπήρα του ευτελίζουν τη διαδικασία και προκαταβάλουν τις αποφάσεις της δικαιοσύνης. Τώρα τι να πω. Όταν η Ελλάδα δεν μπορεί να πείσει την Αλβανία να γίνει μια διευθέτηση, αυτό ήταν ένα στημένο παιχνίδι εκεί, έτσι. Έχουν αποδειχθεί, έχουν έρθει ντοκουμέντα. Δεν έχει σημασία που τα έφερε ο Μπερίσα. Κάποιοι λένε, καλά λέει τον Μπερίσα, τι είναι αξιόπιστος ο Μπερίσας. Τώρα αυτό είναι το πρόβλημα. Ντοκουμέντα έφερε ο άνθρωπος. Δηλαδή, όταν ο Μπερίσα φέρνει ντοκουμέντα, τι θα βλέπουμε? Ποιος είναι ο Μπερίσα? Όχι τα χαρτιά που φέρνει. Το κάνει για δικούς του πολιτικούς λόγους. Τι να κάνουμε τώρα? Αποδεικνύεται λοιπόν ότι του δώσανε 7 εκατομμύρια λέβα, δεν ξέρω πόσα λεφτά του δώσανε αυτού του μάρτυρα, να στήσει την υπόθεση. Και τώρα ψάχνουν εναγωνίως οι Αλβανοί να βρουν δεύτερο μάρτυρα. Εν πάση περιπτώσει, δεν μπορούμε τώρα να τα βγάλουν πέρα με τους Αλβανούς. Πιστεύουν, υπάρχουν πραγματικά μυαλά στο Μαξίμου και στο Υπουργείο Εξωτερικών ότι θα πείσουν την Τουρκία να υπογράψει συνυποσχετικό για την Αλβανία, για την οριοθέτηση, αφού εμείς λέμε μόνον μία είναι η διαφορά. Πώς θα γίνει αυτό? Όταν η Τουρκία έχει στείλει στον ΟΗΕ πράγματα, επιστολές, θα τα πάρει πίσω? Θα πάρει πίσω το τουρκολιβικό μνημόνιο? Θα πάρει πίσω το δόγμα της γαλάζιας πατρίδας? Θα πάρει πίσω τα βιβλία που έχουν εκδώσει, μελέτες, αποφάσεις για τα 152 νησιά, τα οποία είναι αδιευκρίνησης ιδιοκτησίας κυριαρχίας στο Αιγαίο, όπως λένε αυτοί? Πώς θα γίνουν όλα αυτά, μπορούν να μας πούν? Σε πολύ θετικές σχέσεις καλής γειτονίας με την Ελλάδα, αλλά και στο ζήτημα της αγοράς των μαχητικών που θέλει η Τουρκία, αναφέρθηκε ο Γκιουλέρ σε συνέντευξη που έδωσε. Μετά τις μεγάλες δασικές πυρκαγιές στην Ελλάδα και τους μεγάλους σεισμούς στη χώρα μας, ξεκίνησαν πολύ θετικές σχέσεις καλής γειτονίας με την Ελλάδα. Εμείς κάνουμε κάθε προσπάθεια για να συνεχιστεί αυτό σύμφωνα με την αρχή της αμοιβαιότητας. Ως ένοπλες δυνάμεις των 2 γειτονικών χωρών, θα αναπτύξουμε αυτές τις καλές και φιλικές σχέσεις και θα προσπαθήσουμε να τις βελτιώσουμε και να τις συνεχίσουμε. Πιστεύουμε ότι μπορούμε να το καταφέρουμε. Αυτά σε συνέντευξη που έδωσε στο NTV, που είναι σοβαρό δημοσιογραφικό μέσο στην Τουρκία. Από τα λίγα σοβαρά που δεν πάει από εδώ και από εκεί. Και μάλιστα είπε ο Γκιουλέρ ότι περιμένουμε το Φεβρουάριο το ΔΕΝ για να έρθει στην Τουρκία. Εξευτελιστείτε τους εαυτούς σας οι πολιτικοί, συνεχίστε να εξευτελίζετε και μετά ελάτε να διεκδικήσετε και αρχηγίες. Προσέξτε, όσον αφορά τις στρατιωτικές ασκήσεις που γίνονται, λέει, στο πλαίσιο του αμοιβαίου σεβασμού θα συνεχίσουμε να πραγματοποιούμε τις ασκήσεις μας. Υπάρχουν δραστηριότητες στις οποίες κατά τον ίδιο τρόπο θα προσπαθήσουμε να τις πραγματοποιούμε με αμοιβαίο σεβασμό. Υπάρχουν επισκέψεις κορυφής και από τις 2 πλευρές. Λοιπόν, ακούστε, και είπε για τα F-16 και θέλουμε και τα F-16, θα τα πάρουμε. Ψάχνουμε να πάρουμε και τα Eurofighter, αλλά μια ανατολική χώρα που είναι η Γερμανία δεν θέλει να μας τα δώσει, δεν είναι καλό αυτό για συμμαχικές χώρες. Τα γνωστά παραμύθια και γαριφιές των Τούρκων. Όσον αφορά τη Σουηδία, πάλι το θόλωσε και λέει εκεί η Σουηδία, εμείς λέει έχουμε πολιτική ανοιχτών θυρών στο ΝΑΤΟ. Ορίστε, λέει, βάλαμε τη Φιλανδία. Η Σουηδία δεν έχει εκπληρώσει τις υποχρεώσεις της. Λοιπόν, πάμε τώρα στις ασκήσεις. Ακούστε, κάθε χρόνο, μερικές φορές γίνεται χρόνο παρά χρόνο, τώρα, αλλά για πολλά χρόνια, κάθε χρόνο γινόταν η άσκηση Ντενίζ Κουρδού, που σημαίνει θαλασσόλικος,
και Εφές. Η Ντενίζ Κουρδού είναι η άσκηση του τουρκικού πολεμικού ναυτικού, προηγείται της Εφές. Τι κάνουν οι Τούρκοι? Με την Ντενίζ Κουρδού εξασφαλίζουν τον θαλάσσιο έλεγχο του Αιγαίου, αποκλείουν την ίσο στόχο που θα έχουν και στη συνέχεια έρχεται η Εφές, η άσκηση, και κάνει την αποβατική επιχείρηση και την αεροποβατική και την αεροκίνητη επιχείρηση και καταλαμβάνει το νησί. Υπάρχει ένας συγκεκριμένος μηχανισμός. Αυτό όμως για να γίνει, γίνεται συνήθως Μάη και ίσως και αρχές Ιούνιου. Βασικά Μάιο. Και γίνεται στην περιοχή του Σεφερί Χισάρ, που βρίσκεται απέναντι από τη Σάμο. Αν πας στους βουρλιώτες δηλαδή Σάμο, βλέπεις τις ακτές του Σεφερί Χισάρ, στον κόλπο του Ντογάμπεϊ. Δηλαδή βόρειο-ανατολικά της Σάμου. Εκεί λοιπόν, για να φτάσουμε όμως εκεί, γίνονται εξαντλητικές ασκήσεις επί χάρτου και στην Κωνσταντινούπολη και στην Άγκυρα και στο Γκιολτσούκ, που είναι η έδρα του ναυστάθμου, του στόλου του τουρκικού, και στη Φώκια, που είναι τα αποβατικά και η ταξιαρχία πεζών αυτών, και φυσικά στη Στρατιά Αιγαίου. Αυτά δεν σε αποκαλύπτω μυστικά. Εγώ για υπηρεσιακά θέματα δεν έχω μιλήσει ποτέ. Ανοίξτε, μπείτε στο Υπουργείο Άμυνας της Τουρκίας, θα τα δείτε. Σε αυτές λοιπόν τις ασκήσεις επί χάρτου, τις ονομάζουν και σεμινάρια, εξετάζουν τα επιχειρησιακά σχέδια της Τουρκίας. Βάζουν κάτω τα επιχειρησιακά του σχέδια και με βάση τις εξελίξεις που έχουν προηγηθεί το προηγούμενο διάστημα, χρόνο ή 2 χρόνια, επικαιροποιούν τα σχέδια επιχειρήσεων, δηλαδή αναλόγως με τις εξελίξεις που έχουν είτε στα οπτικά συστήματα είτε στα δικά τους είτε στα δικά μας, προσαρμόζουν τα σχέδιά τους και κάνουν την άσκηση όταν όλα αυτά ολοκληρωθούν. Στο δε σεμινάριο, το τελικό που γίνεται στην Στρατιά Αιγαίου, εκεί γίνεται η ειδική διακλαδική δύναμη αποστολής Αιγαίου. ΕΜΟΓ λέγεται. Και αυτά όλα είναι ανοιχτά. Απλά πρέπει να ξέρεις να ψάξεις να τα βρεις. Εκεί λοιπόν παρίσταται πολλές φορές και ο πρόεδρος της Δημοκρατίας και ο Υπουργός, αρχηγός ΓΕΘΑ, παρουσιάζουν τα σχέδιά τους για τα νησιά του Αιγαίου, τα δικά μας νησιά δηλαδή, πώς θα τα καταλάβουν, και κάθε χρόνο εξετάζουν την κατάληψη ενός νησιού. Αυτή η διαδικασία έγινε και προχτές. Πριν έρθει ο Ερντογάν στην Ελλάδα 4-5 μέρες, αν δεν κάνω λάθος, 1 Δεκεμβρίου. Μπείτε στο Υπουργείο Άμυνας της Τουρκίας, θα το δείτε. Είτε κτυπήστε άσκηση Εφές και θα μπείτε το τελευταίο μήνα, την τελευταία εβδομάδα, για να μην σας βγάλει όλες τις προηγούμενες, και θα δείτε τις αναρτήσεις. Και τι μας λέει εδώ ο Γκιουλέρ? Ακούστε, θα έχουμε το πρωτόκολλο, αυτή τη διακήρυξη της Αθήνας, τις φιλίες και ό,τι λένε οι από εδώ, θα έρθουμε και σε αυτό, αλλά εμείς τις ασκήσεις με τις οποίες επικαιροποιούμε τα σχέδια επιχειρήσεων για τα νησιά του Αιγαίου, εμείς θα τις κάνουμε. Τότε ποιο είναι το κέρδος? Τι κερδίζουμε? Τι κερδίζουμε αν υπάρχει η Στρατιά Αιγαίου, αν υπάρχει ο αποβατικός στόλος, αν υπάρχουν οι λέμβοι εφόδου, τα φουσκωτά, αν υπάρχουν η ειδική διακλαδική δύναμη αποστολής Αιγαίου? Ποια αποστολή στο Αιγαίο έχουν? Για πέστε μου. Γιατί αυτά δεν τα ρωτάνε? Γιατί όταν γίνονται οι συναντήσεις δεν τα βάζουν κάτω? Παιδιά, ελάτε εδώ, πέστε μας. Τι θέλετε δηλαδή? Ονό έχετε όλη αυτή την ιστορία, αυτόν τον μηχανισμό, να καταλάβετε δικά μας νησιά, πώς θέλετε να σας πιστέψουμε ότι εσείς, και όταν ετοιμάζετε την άσκηση, μου ήρθε Ερντογάν εδώ 7 του μηνός, αλλά στις πρώτη 1 του μηνός, και μάλιστα υπήρχαν και κάποιοι ξένοι από την Αφρική, κάποιοι στρατιωτικοί, είχε και ξένους σε αυτή την προάσκηση, ας πούμε. Λοιπόν, άρα πού πηγαίνουμε, τι θα πάει να κάνει ο Δένδιας? Και ετοιμάζουν κάτι ξεφτιλίκια. Ξέρετε, επειδή τώρα τους ξέρω τους Τούρκους, οι στρατηγοί που είναι και οι αντισυνταγματάρες και οι ταγματάρες που είναι στα σχέδια,
Όταν πηγαίνουμε και λένε θα κάνουμε μαζί κοινούς αγώνες, αθλητικούς αγώνες, γελάνε μαζί μας. Λέει, κοίταξε τους ηλίθιους. Εμείς τους σχεδιάζουμε να καταλάβουμε τα νησιά, κάνουμε ασκήσεις, να καταλάβουμε τα νησιά τους και αυτοί έρχονται μαζί μας, πιστεύουν τα παραμύθια που τους πουλάμε και λένε θα κάνουμε φιλία. Ποια φιλία? Ποια φιλία? Ποια φιλία? Διαλύστε τον στόλο των αποβατικών εντελώς, όχι να τον πάτε στον Ευξηνοπόντο. Τι θα τον κάνουν? Πού θα κάνουν απόβαση οι Τούρκοι? Έχουν το μεγαλύτερο αποβατικό στόλο στη Μεσόγειο, να μην σας πω και στο ΝΑΤΟ, συγκεντρωμένο. Πού θα κάνουν απόβαση? Στη Μάλτα ή στην Κορσική? Πού θα κάνουν απόβαση? Στην Ελλάδα. Και μας λένε αποστατικοποιήστε τα νησιά. Και το χάφτουν αδορισμένοι και κάνουν και κάποιες κινήσεις σε αυτή την κατεύθυνση. Δεν θα πάει έτσι, δεν θα πάει καλά αυτή η ιστορία. Δεν θα πάει καλά αυτή η ιστορία. Να το θυμάστε. Ητοπάθεια, υποχωρητικότητα, κατευνασμός. Θέλω να ευχαριστήσω την κυβέρνηση των Ηνωμένων Πολιτειών για την πρωτοβουλία και τη βοήθειά τους. Το ντόμινο των υποχωρήσεων στο Αιγαίο του Σταύρου Καλεντερίδη κυκλοφορεί από τις εκδόσεις Ινφογνώμων. Το βιβλίο εμβαθύνει ιστορικά στις τρεις κρίσεις που οδήγησαν την Ελλάδα στην ανοχή της αναθεωρητικής πολιτικής της Τουρκίας μέχρι σήμερα. Εισβολή και κατοχή του βόρειου τμήματος της Κύπρου, δόγμα γαλάζιας πατρίδας, τουρκολιβικό μνημόνιο. Συγκλονιστικές αποκαλύψεις μέσα από προσωπικές συνεντεύξεις διπλωματών, στρατιωτικών και πολιτικών, αποχαρακτηρισμένα αρχεία των ΗΠΑ και πρακτικά της Τουρκικής Βουλής. Αποκτήστε το βιβλίο με ένα κλικ στο infognomon.gr. Τώρα, είχαμε χθες, προχθές πότε ήταν, ναι, χθες Κυριακή, την ομιλία του Καραμαλή στην Αλεξανδρούπολη, η οποία ομιλία πιστεύω ότι έβαλε τα πράγματα στη θέση τους. Είπε αυτά που εξέφραζαν την ελληνική πολιτική στα ζητήματα Θράκης, Αιγαίου και Κύπρου τα τελευταία 30 χρόνια. Αυτά ακριβώς. Αυτό είπε. Δεν είπε στην ουσία προσωπικές απόψεις. Υπενθύμησε στο Μητσοτάκη ότι εδώ αυτή είναι η εθνική πολιτική. Τι πάτε να κάνετε εδώ? Τι πάτε να κάνετε στην ουσία? Προσέξτε. Τώρα αντικειμενικά, είτε συμφωνείς είτε διαφωνείς με αυτά, ήταν η πρώτη πολιτική είδηση. Για μπείτε στο διαδίκτυο να δείτε πού υπάρχει η είδηση αυτή και πώς υπάρχει. Κάτι μου είπαν, σήμερα ψιλοείπαν σε κάποια κανάλια κάτι, αλλά ξέρετε τι σημαίνει αυτό? Ότι η Ελλάδα, όπως είπα, όσον αφορά την ελευθερία έκφρασης της γνώμης στα μέσα μαζικής ενημέρωσης, είναι πιο κάτω από την Τουρκία. Απλώς εδώ δεν μπαίνουν στο σπίτι σου να σε... Αλλά αφού ελέγχουν όλα τα μέσα, σου λέει φώναζε εσύ. Εδώ θεκείθε τώρα σε κανάλια, φωνάξτε. Την ενημέρωση την ελέγχουν 100% στα μεγάλα μέσα, τα οποία επηρεάζουν και τον κόσμο. Τι να πω. Και ενώ συμβαίνουν αυτά λοιπόν, έχουμε και άλλη φήμωση. Σήμερα διαβάζω, ήταν να παρουσιαστεί το βιβλίο της κυρίας Μαρίας Νεγρεπόντη Δελιβάνη στην αίθουσα τελετών της παλιάς φιλοσοφικής σχολής του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου της Θεσσαλονίκης. Και θα ήταν, λέει, ο μιλητής και ο Νατσιός από το κόμμα της Νίκης. Και μπήκαν μέσα φοιτητές, τώρα δεν ξέρω, φοιτητής που να απαγορεύει τον λόγο, νομίζω δεν μπορεί να λέγεται φοιτητής, ο λόγος, αν διαφωνείς με το λόγο, τον αντιμετωπίζεις με λόγο. Σας το έχω ξαναπεί τι είχε πει ο Ταλαμπανί. Με τι, λέει, μας πειράζει αυτός ο δημοσιογράφος? Ο Ταλαμπανί ήταν ένας ηγέτης των Κούρδων στη Σουλεϊμανίγια, της Πατριωτικής Ένωσης του Κουρδιστάν. Χρόνια στο βουνό, γραμματέας του Μόλα Μουσταφά Μπαρζανί, του πατέρα του σημερινού Μπαρζανί, του Προέδρου του Κουρδιστάν. Και κάποια στιγμή πήγαν και τον ρώτησαν, του είπαν, αυτός ο δημοσιογράφος μιλάει, γράφει για μας προβοκατόρικα, μας κατηγορεί, πάμε να το σκοτώσουμε. Ο άνθρωπος τρελάθηκε, λέει, τι σκοτώσετε? Τι σας κάνει αυτός? Γράφει άρθρα. Με άρθρα να τον πολεμήσετε. Δεν μπορεί ο άλλος να σας κατηγορεί ή τέλος πάντων να μας κατηγορεί με άρθρα
και εμείς θα τον αντιμετωπίσουμε με σφαίρες, με άρθρα, με άρθρα. Εδώ λοιπόν, διαφωνείς με αυτά που λέει η Δελιβάνη ή ο Νατσιός? Τι κάνει ο Μανατσιός? Λόγια. Αντιμετώπισε τον με λόγια. Τι είναι αυτό το πράγμα? Τι είναι αυτός ο εκβαρβαρισμός της Ελλάδας? Μπουκάρουμε και δεν αφήνουμε τους ανθρώπους να μιλήσουν? Πού τα είδατε αυτά? Είναι αυτό πανεπιστήμιο? Να μπουκάρεις και να σταματάς μία διάλεξη, μία εκδήλωση λόγου. Είναι αυτό πανεπιστήμιο? Είναι Ελλάδα αυτό? Όχι. Αυτό είναι βαρβαρότητα, ούτε στις ζούγκλες της Αφρικής. Εκεί δείχνουν πιο πολύ σεβασμό στο λόγο του άλλου. Κάτσε εκεί, μόλις τελειώσουν, ετοίμασε 3 ωραίες ερωτησούλες, κόσμια. Τι είναι αυτά που μας λες, κύριε Τάδε ή κυρία Τάδε? Εδώ το άλφαβε και τίναξε του στον αέρα. Με τα λόγια όμως, όχι με προβοκάτσιες. Μια φορά εκεί, όταν ήμουνα στη Θεσσαλονίκη, νομίζω περνούσα τη σχολή πολέμου, και είχε μια εκδήλωση εκεί. Και άφησα το αυτοκίνητο μετά την εκδήλωση, λόγου, λέει να πάμε να φάμε κάτι. Άφησα το αυτοκίνητο εκεί. Ώσπου να γυρίσω, το είχαν σπάσει. Και όταν το είπα κάπου, καλά είσαι τρελός, μου λένε. Αφήνεις το αυτοκίνητο? Μα λέω είναι δίπλα στη λεωφόρο, 10 μέτρα. Δεν έχει σημασία. Εδώ, λέει, μόλις πέσει το σκοτάδι, ό,τι υπάρχει λαιλατείται. Είναι αυτό πανεπιστήμιο? Είναι αυτό πανεπιστήμιο? Τώρα Τι να πω. Έτσι δεν έχει μέλλον η Ελλάδα. Με τέτοιες καταστάσεις, είτε σε πολιτικό επίπεδο είτε και σε πανεπιστημιακό επίπεδο, δεν έχει μέλλον η Ελλάδα. Όχι. Εξ όσων μπορώ να αντιληφθώ, η Χαμάς περνάει δύσκολα. Πώς αλλιώς θα μπορούσε να γίνει? Πανταχώθεν αποκλεισμένη, όσο και να έχει σύραγγες τώρα και τέτοια, όσο περνάει ο καιρός, τελειώνουν τα πυρομαχικά, τελειώνουν τα εφόδια, υπάρχουν και προβλήματα ψυχολογικά μαζί συνέχεια με τις σύραγγες. Τι νομίζεις? Όσο μάγκας και να είσαι, όσο μαχητής και να είσαι, όσο φανατισμένος, εν πάση περιπτώσει. Φαίνεται, καταρχάς έπιασαν κάποιους ανθρώπους, εγώ δεν πιστεύω ότι ήταν μαχητές της Χαμάς αυτοί, που τους ξεγύμνωσαν. Και αυτά εκθέτουν το Ισραήλ. Αυτοί τα παρουσιάζουν, έβαλαν και ένα Καλασνίκοφ να το Αυτά είναι παραμύθια, έτσι. Μην τα κάνετε, αυτά δεν σας πιστεύει κανείς. Και είναι σε βάρος το Ισραήλ αυτά. Εν πάση περιπτώσει, τους λέει ο Νετανιάχου, παραδοθείτε. Μην χάσετε τη ζωή σας για τον, κάτσε να διαβάσουμε, για τον Σινουάρ, για Σινουάρ. Αυτός είναι ο άνθρωπος που είναι παρόν στη Γάζα, αυτός οργάνωσε και την επίθεση, την εισβολή της 7ης Οκτωβρίου. Την παράδοση των μαχητών της Χαμάς ζήτησε ο Ισραηλινός πρωθυπουργός Νετανιάχου, ισχυριζόμενος ότι πολυάριθμοι μαχητές του Παλαιστινιακού κράτους έχουν καταθέσει τα όπλα χωρίς καθυστέρηση. Μάλιστα, ο ισχυρισμός τους δείχνει, σύμφωνα με τον ίδιο, την αρχή του τέλους της Χαμάς. Καταθέτουν τα όπλα και παραδίδοντας τους γενναίους στρατιώτες μας. Θα χρειαστεί χρόνος. Ο πόλεμος συνεχίζεται, αλλά αυτή είναι η αρχή του τέλους της Χαμάς. Λέω στους τρομοκράτες της Χαμάς, τελείωσε. Μην πεθάνετε για τον Σινουάρ, για Σινουάρ. Παραδοθείτε τώρα. Το γεγονός ότι δεν πάει καλά ο πόλεμος για τη Χαμάς, πέραν του προφανούς, αυτό το συμπέρασμα εξάγεται και από την ανακοίνωση που έκαναν. Και είπαν, δεν πρόκειται να σας παραδώσουμε χωρίς διαπραγματεύσεις, ούτε να μπορέσετε να απελευθερώσετε τους ομήρους. Εάν δεν κάνετε διαπραγματεύσεις και εκεχηρία, θα τους σκοτώσουμε. Αυτό είναι απόδειξη ότι είναι σδριμωγμένοι. Δεν λες ότι θα σκοτώσεις τους ομήρους. Τότε, αν έχεις κάποια ερίσματα στον κόσμο, τα χάνεις και αυτά. Όμηρος και αιχμάλωτος δεν σκοτώνεται. Είναι διαχρονικός άγραφος νόμος του πολέμου. Σεβασμός στους αιχμαλώτους, όχι ούτε βασανιστήρια, ούτε τίποτα, όχι να σκοτώσεις, ούτε καν βασανιστήρια. Σεβασμός στους αιχμαλώτους. Από αυτό εξάγω το συμπέρασμα
ότι δεν είναι η κατάσταση καλή για τη Χαμάς. Φυσικά δεν είναι και εύκολο 30.000 ανθρώπους, όπως λένε οι ίδιοι Ισραηλοί, να τους θέσεις εκτός μάχης. Ούτε πιστεύω ότι είναι 7.000 οι νεκροί οι μαχητές της Χαμάς. Δεν το πιστεύω αυτό. Γιατί δεν δίνουν και στοιχεία για το πώς. Το λένε στην τύχη και το λένε για να δικαιολογήσουν τους θανάτους των αμάχων. Λέει για έναν μαχητή, 2 άμαχοι νεκροί, εντάξει, καλή αναλογία είναι αυτή. Αυτά είναι πράγματα τα οποία θα τα πληρώσει το Ισραήλ και ο εβραϊκός λαός θα τα πληρώσει. Διότι δημιουργείται ένα αντιεβραϊκό και αντιισραηλινό συναίσθημα σε όλο τον κόσμο. Στις ίδιες ΗΠΑ, θα δείτε παρακάτω. Και απόδειξη είναι αυτό που θα δούμε τώρα. Καθώς ο πόλεμος μπαίνει στον 3ο μήνα, η κυβέρνηση Νετανιάχου δέχεται έντονη πίεση από τη διεθνή κοινότητα να τερματίσει τον πόλεμο, που έχει προκαλέσει τον θάνατο 18.000 Παλαιστινίων, σύμφωνα με αυτά που λένε πάντα οι Παλαιστίνοι. Έχοντας μιλήσει με τον Γερμανό καγκελάριο Σόλτς, τον Γάλλο πρόεδρο Μακρόν και άλλους ηγέτες, ο Νετανιάχου είπε χθες Κυριακή ότι τους κάλεσε να συνεχίσουν να υποστηρίζουν τον πόλεμο του Ισραήλ στη Γάζα μέχρι να εκδιωχθεί η Χαμάς από το Παλαιστινιακό έδαφος. Τους είπε ότι δεν μπορείτε να υποστηρίζετε την εξάλληψη της Χαμάς από τη μια πλευρά και να μας πιέζετε να τερματίσουμε τον πόλεμο από την άλλη. Κάτι που θα εμπόδιζε την εξάλληψη της Χαμάς, είπε ο Νετανιάχου μιλώντας στο Υπουργικό Συμβούλιο της χώρας του. Τώρα, δεν είναι μόνο φυσικά η διεθνής κοινότητα, είναι και η εσωτερική κοινή γνώμη. Υπάρχουν οι συγγενείς των ομήρων καταρχάς, αλλά υπάρχει και η αντιπολίτευση, η αριστερά, κεντροαριστερά, που τον κατηγορούν ότι χρησιμοποιεί τον πόλεμο για την πολιτική του διάσωση. Πάντως η αμερικανική κυβέρνηση, υπάρχουν δημοσιεύματα αμερικανικά που λένε ότι του δώσαν διορία μέχρι τέλος του έτους. Ο αναπληρωτής σύμβουλος Εθνικής Ασφάλειας των ΗΠΑ δήλωσε ότι δεν υπάρχει χρονοδιάγραμμα, αυτή είναι δική του σύγκρουση. Έχουμε θέσει στόχους και όχι προθεσμίες, όπως το έθεσε ο εκπρόσωπος της Ισραηλινής κυβέρνησης. Αυτός ο πόλεμος θα συνεχιστεί για όσο χρειαστεί. Αυτός ο πόλεμος θα τελειώσει με το τέλος της Χαμάς. Στρατιωτικοί εμπειρογνώμονες και απόστρατοι του Ισραήλ λένε ότι θα χρειαστούν ακόμα μερικές εβδομάδες, αλλά υπάρχουν αναλυτές που δυσπιστούν για την ικανότητα του Ισραήλ να τερματίσει την κυριαρχία της Γάζας, της Χαμάς στη Γάζα, και επισημαίνουν ότι το όραμα του Ισραήλ για έναν θύλακα χωρίς τη Χαμάς παραμένει θολό. Πάντως ο Νετανιάχου απέκλεισε το ενδεχόμενο να διοικήσει τη Γάζα η Παλαιστινιακή Αρχή, και αυτό είναι άλλο ένα σημείο σύγκρουσης με τους Αμερικανούς αξιωματούχους, οι οποίοι υποστηρίζουν αυτή τη λύση για την επόμενη μέρα στη Γάζα. Τώρα, οι αρχές του Ισραήλ απορρίπτουν τις κατηγορίες που είπαμε στη χθεσινή εκπομπή και της Ιορδανίας και άλλων αραβικών χωρών, που λένε ότι ο στόχος του Ισραήλ είναι να εκδιώξουν τους Παλαιστίνιους από τη Γάζα, να κάνουν εθνοκάθαρση δηλαδή. Λοιπόν, οι αρχές του Ισραήλ απορρίπτουν τις κατηγορίες ότι γίνεται προσπάθεια εξαναγκασμού των Παλαιστίνων να εγκαταλείψουν τη λωρίδα της Γάζας. Ο ισχυρισμός αυτός σημειώνεται μετά τις προειδοποιήσεις Αράβων ηγετών ότι η χερσαία επίθεση του Ισραήλ στον Παλαιστινιακό θύλακα αφήνει ελάχιστες άλλες επιλογές στους κατοίκους του. Έγιναν μάχες, είπαμε, και στη Χαν Γιούνις στο νότο, αλλά και σε άλλα αστικά κέντρα στο βορρά. Το Ισραήλ από την Iran Observer, το Ισραήλ έχει σχέδια να εισβάλλει στο Λίβανο. Το Ισραήλ έστειλε τελεσίγραφο στην κυβέρνηση του Λιβάνου να εξαναγκάσει την Χεσμολάχ να αποσύρει τις δυνάμεις της από τα βόρεια σύνορα. Αλλά η λιβανική κυβέρνηση δεν έχει κανένα μοχλό και είπε ότι αν δεν το κάνει θα εισβάλλω, να πιέσει την Χεσμολάχ. Για να δούμε, να τα πάρουμε με τη σειρά. Ιρανός αναλυτής
Σε αντίθεση με τη Γάζα, όπου υπάρχει πλήρης αποκλεισμός εάν το Ισραήλ επιτεθεί στη Χεσμολάχ, χιλιάδες μαχητές θα πάνε στο Λίβανο για να απελευθερώσουν τα υψώματα του Γκολάν και τις φάρμες Σεμπά. Σε αντίθεση με τη Γάζα που είναι πλήρως αποκλεισμένη, ο Χεσμολάχ από τον νότο, από το βορρά μπορούν να έρχονται ή από τη Συρία χιλιάδες μαχητές για να απελευθερώσουν τα υψώματα του Γκολάν και τις φάρμες Σεμπά. Υπόψη ότι φίλος που υπηρέτησε στην περιοχή ήταν στην υπηρεσία και στο Λίβανο και στη Συρία, μου είπε ότι τα υψίπεδα του Γκολάν, τα υψώματα του Γκολάν έχουν στρατηγική σημασία. Άμα είσαι πάνω, έχεις κάτω σου τη Δαμασκό, αλλά και το Ισραήλ. Είναι καταπληκτική τοποθεσία. Λέει λοιπόν ο Ιρανός αναλυτής, η πύραυλοι της Χεσμολάχ δεν είναι κατασκευασμένοι από σωλήνες νερού όπως της Χαμάς και οι Ισραηλινοί το γνωρίζουν πολύ καλά αυτό, θέλοντας να πει ότι είναι πολύ πιο αποτελεσματικοί. Πάμε να δούμε τώρα τι γίνεται με την Ιεμένη. Ο Νετανιάχου απείλησε την Ιεμένη γιατί έχει κάνει πραγματικά μεγάλη ζημιά στο Ισραήλ, θα δούμε παρακάτω. Η αντίδραση του αρχηγού των Χούτι. Εάν το Ισραήλ αναλάβει οποιαδήποτε δράση κατά του λαού της Ιεμένης, δεν θα διστάσουμε να στοχεύσουμε ευαίσθητες περιοχές, εννοώντας την πυρηνική εγκατάσταση του Ισραήλ, Ντιμόνα, στην έρημο Νεγκέβ. Οι ΗΠΑ σχεδιάζουν να αντιμετωπίσουν τις απειλές των Ανσαρουλάχ Χούτι στην Ερυθρά Θάλασσα με την Naval Task Force 153. Συμμετέχουν στην Naval Task Force 153 οι εξής χώρες με πλοία: Μπαχρέιν, Βραζιλία, Δανία, Ιαπωνία, Ιορδανία, Κουβέιτ, Πακιστάν, Φιλιππίνες, Νέα Ζηλανδία, Κορέα, Σιγκαπούρη, Ταϊλάνδη, Τουρκία, Ηνωμένο Βασίλειο και ΗΠΑ. Θα γεμίσει η Ερυθρά Θάλασσα με πλοία. Το τρίτο είδα μια δορυφορική εικόνα, τώρα ποιος συνέδωσε στους Ιρανούς δεν ξέρω. Το τρίτο πιο πολυσύχναστο λιμάνι του Ισραήλ, Ελάτ, είναι άδειο. Στην δορυφορική εικόνα δεν υπάρχει ούτε ένα καράβι. Οι απειλές των Χούτι διέκοψαν περίπου το 85% των κερδών του λιμανιού. Η απόφαση να αποκλειστεί η διέλευση για πλοία με προορισμό το Ισραήλ θα αυξήσει τις τιμές των εισαγωμένων προϊόντων κατά περίπου 3%. Αυτά λοιπόν και με την Ιεμένη. Για να πάμε να δούμε τώρα τι γίνεται. Υπάρχουν σοβαρές ανησυχίες στις ΗΠΑ για τον εξυγχρονισμό του οπλοστασίου του Ιράν. Ήδη δεκάδες μη επανδρομένα αεροσκάφη τύπου Καράρ, οπλισμένα με πυράβλους αέρος, εντάχθηκαν στην αντιαεροπορική άμυνα του Ιράν σε όλες τις παραμεθόριες περιοχές της χώρας. Ανέφερε το κρατικό πρακτορείο ειδήσεων Ήρνα του Ιράν. Αρκετά τέτοια μη επανδρομένα αεροσκάφη επιδείχθηκαν χθες Κυριακή σε διάρκεια τελετής και τηλεοπτική κάλυψη. Τα δείχνουν σε όλο τον κόσμο για να ψαρώνει ο κόσμος. Ο επικεφαλής των Ιρανικών ενόπλων δυνάμεων, στρατηγός Αμπτουλραχίμ Μουσαβί, διαβεβαίωσε ότι οι εχθροί πλέον θα χρειαστεί να επανεξετάσουν τις στρατηγικές τους, καθώς ο Ιρανικός στρατός γίνεται ισχυρότερος, και αναφέρεται και σε άλλα οπλικά συστήματα. Οι ΗΠΑ ανησυχούν για την αναβάθμιση του οπλοστασίου του Ιράν, αλλά δεν ανησυχούν μόνο για το Ιράν αυτό καθ' αυτό. Ανησυχούν γιατί το Ιράν δίνει τέτοια οπλικά συστήματα, εξελιγμένα οπλικά συστήματα και στη Χεσμολάχ και στην Ιεμένη. Και αντιλαμβάνεστε, η Χεσμολάχ απειλεί τη Μεσόγειο, η Ιεμένη απειλεί την Ερυθρά Θάλασσα. Είναι τεράστιο ζήτημα. Πλέον παίρνει άλλα γεωπολιτικά χαρακτηριστικά αυτή η απειλή. Είχαμε χθες νέες αεροπορικές επιδρομές του Ισραήλ στη Δαμασκό. Σύμφωνα με την ανακοίνωση του κρατικού πρακτορείου ειδήσεων της Συρίας, έγιναν μικρές υλικές ζημιές, η αντιαεροπορική άμυνα δούλεψε και κατέρριψε, λέει, ορισμένους από τους πυράβλους. Συριακή στρατιωτική πηγή ανέφερε στο πρακτορείο Σάνα, που είναι το κρατικό πρακτορείο ειδήσεων, ότι περίπου στις 23
και 5 χθες το βράδυ, ο Ισραηλινός εχθρός πραγματοποίησε αεροπορική επίθεση από την κατεύθυνση των κατεχομένων συριακών υψωμάτων του Γκολάν, στοχεύοντας ορισμένα σημεία στην περιοχή της Δαμασκού. Η αντιαεροπορική άμυνά μας κατέστρεψε πυράβλους, ενώ άλλοι προκάλεσαν περιορισμένες υλικές ζημιές. Να σημειώσουμε ότι οι Ισραηλινές αεροπορικές επιδρομές εδώ και χρόνια γίνονται, αλλά γινόταν μία το τρίμηνο, μία το εξάμηνο. Τώρα έχουν αυξηθεί μετά την 7η Οκτωβρίου. Γιατί το Ιράν χρησιμοποιεί τη Συρία για να μεταφέρει οπλικά συστήματα, τα μετέφερε αεροπορικώς μέσω των αεροδρομίων, των διεθνών αεροδρομίων της Δαμασκού και του Χαλεπίου. Κτυπήθηκαν και τα δύο αεροδρόμια πάνω από 2 φορές και τελικώς η Ρωσία έδωσε άδεια στα ιρανικά μεταγωγικά αεροσκάφη να προσγειώνονται στο διεθνές αεροδρόμιο της Λατάκιας, όπου και η αεροπορική βάση της Ρωσίας, Χμεϊμίν. Στην αεροπορική βάση της Ρωσίας, εν πάση περιπτώσει, από εκεί όμως κάπου πηγαίνουν, σε ορισμένα κέντρα πηγαίνουν τα οπλικά συστήματα. Αυτά τα σημεία, αποθήκες, κέντρα, βιοτεχνίες, βιομηχανίες παραγωγής οπλικών συστημάτων, αυτά σύμφωνα με πληροφορίες, αυτά τα σημεία ή και κτίρια που φιλοξενούνται οι Ιρανοί, αυτά τα σημεία κτυπούν οι Ισραηλοί με τις αεροπορικές επιχειρήσεις. Έξεργος ημέρα και ο Στάθιον εντάμαν με τον εγγονόνατα εδέβαν στο καφενείον τη χωρή. Ο Χάμπον ο καβετσής αμάν έτρεξε να καλωσορίζατς. «Ω, καλώς το Στάθιον το Ιωσμάν με το παλικάρ τεγκόνιτ. Ντο θα μπίνετε να φέρω σας?» «Καλώς έβρασας, Χάμπο, γιατί με μπίσον έναν καηδέν χωρίς εκέρ, για το έχω ζάχαρον». Επεκεί εκλώστην και ρωτά τον εγγονόνατ. «Πουλόπομ, εσύ ντο θα πίντς?» «Εμεν πίσον έναν φρέντο καπουτσίνο, σύρω να πάνε και κανέλαν κι άλλο έμνοστο ναείνετε». Εκλώστην ο Στάθιον και πειράστην γόνατ. «Όλαν, για μίσετε και στο χωρίον έσουν φρέντον καπουτσίνων». Α τότε ο Χάμπον ο καβετσής ετσάιξεν ο λίγο χωλιασμένος. «Ναι πρε, πως και έχουμε φρέντο, και φρέντο έχουμε και καπουτσίνο πα έχουμε. Και ίμπιος θέλα δε βάζ και να νίονταν ντομάτιατ και ναείνετε άνθρωπος, ποντιακή γνώμη πα έχουμε». Silent scan. Ο Βρετανός Justin Crabb, απόστατος αξιωματικός και ειδικός σε θέματα τρομοκρατίας, επισημαίνει ότι έγιναν σκληρές μάχες στο βόρειο κομμάτι της Γάζας, αλλά η επικράτηση του Ισραήλ ήταν πιο εύκολη από ό,τι αναμενόταν. Η επιχείρηση Βόρεια Γάζα μάλλον ήταν πιο εύκολη από ό,τι περιμέναμε, είπε ο Βρετανός ειδικός στην Deutsche Welle. Οι Ισραηλοί είχαν υπολογίσει ότι πολλοί Παλαιστίνοι, μεταξύ αυτών και μαχητές της Χαμάς, θα έφευγαν από τη Βόρεια Γάζα με προορισμό τον Νότο και κυρίως στην πόλη Χαν Γιουνίς, που θεωρείται πολιτικό προπύργιο της Χαμάς. Το Ισραήλ πάντα εστίαζε στη Χαν Γιουνίς, είναι μια επιχείρηση που κορυφώνεται σταδιακά. Ο Justin Crabb είναι πρόεδρος της εταιρείας Sibyllane and International Intelligence and Risk Analysis Consultancy με έδρα τη Μεγάλη Βρετανία και εξετάζει τους τακτικούς και στρατιωτικούς στόχους σε αιστείες κρίσης σε όλο τον κόσμο.
υποστηρίζει ότι η τακτική του Ισραηλινού στρατού θυμίζει στρατιωτικές επιχειρήσεις των Αμερικανών στο Ιράκ τον πόλεμο το 2003. Είναι μια πολύ παρόμοια τακτική. Το Ισραήλ ακολουθεί τη συνταγή που είχε εφαρμοστεί στη Μοσούλη αλλά και στη Βασόρα το 2003. Ήμουν και εγώ εκεί εκείνη την εποχή, είναι ενεργεία. Δηλαδή τι κάνει, προσεγγίζει ένα αστικό κέντρο από διαφορετικές κατευθύνσεις, βομβαρδίζει επιλεγμένους στόχους και σταδιακά σφίγγει το κλειό. Οι περιοχές στις οποίες κινείται με ασφάλεια εξαιρούνται από τους βομβαρδισμούς. Αυτό που θέλει τώρα το Ισραήλ είναι να πλήξει συγκεκριμένους στόχους στη Χάν Γιουνίς, όπου εκτιμά ότι έχει παρουσία η Χαμάς. Λέει στη συνέχεια, ο Justin Crabb υποστηρίζει ότι το Ισραήλ έχει αξιολογήσει διαφορετικά τα δεδομένα. Είναι σαν να λένε ότι από τη στιγμή που σε ένα χτύπημα πεθαίνουν 2 άμαχοι για κάθε μαχητή της Χαμάς, δεν είναι και άσχημα. Ο υπόλοιπος κόσμος δεν αποθέγεται μια τέτοια αναλογία. Αν και όλοι δεχόμαστε ότι όταν ξεκινά σε τέτοιες συνθήκες μια στρατιωτική επιχείρηση, είναι αδύνατο να αποφύγεις εντελώς τις απώλειες μεταξύ αμάχων. Το Ισραήλ λέει ότι όχι, μια χαρά είναι αυτή η αναλογία. Και λέει, παρότι αναφέρει όλα αυτά στην Deutsche Welle, λέει όμως ότι αυτό δεν θα επιφέρει την νίκη στο Ισραήλ, διότι θα ανοίξει έναν νέο κύκλο βίας με τα θύματα και τους συγγενείς των θυμάτων αυτών των επιχειρήσεων. Ξέρουμε τι έχει γίνει προχθές. Είχαμε τα Ηνωμένα Αραβικά Εμιράτα, πήραν πρωτοβουλία, έφεραν το θέμα φέρνουν το θέμα μάλλον στη Γενική Συνέλευση του ΟΗΕ. Για να δούμε λίγο το ιστορικό. Αδιανόητα δεινά ανέφεραν οι επισταλμένοι του Συμβουλίου Ασφαλείας του ΟΗΕ, καθώς επίσης ζήτησαν τον τερματισμό του πολέμου στο Λιμάνι της Γάζας. Εκπρόσωποι 12 απεσταλμένοι του Συμβουλίου Ασφαλείας μετήχαν στο ταξίδι στη Ράφα που οργάνωσαν τα Ηνωμένα Αραβικά Εμιράτα. Λίγες μέρες αφού ο Γενικός Γραμματέας του ΟΗΕ, Αντώνιο Γκουτιέρες, προειδοποίησε ότι χιλιάδες άνθρωποι στο πολιορκημένο θύλακα απλώς λιμοκτονούν. Η πραγματικότητα είναι χειρότερη από όσο μπορεί να περιγραφεί με λόγια, είπε στους δημοσιογράφους εκπρόσωπος του Ισημερινού Χωσέ Ντελαγκάσκα, αφού ολοκληρώθηκε η ενημέρωση από την UNRWA. Πρέπει να δούμε τι συμβαίνει και τι μπορούμε να κάνουμε, να ανταποκριθούμε στην κατάσταση. Ο επικεφαλής της UNRWA, ο Λαζαρίνη, είπαμε, έκανε και χθες δηλώσεις και λέει η κατάσταση είναι τραγική. Η Γενική Συνέλευση του ΟΗΕ θα συνεδριάσει αύριο Τρίτη με θέμα συζήτηση στη Γάζα κατόπιν αιτήματος αραβικών και μουσουλμανικών χωρών. Για δεύτερη φορά Γενική Συνέλευση. Είναι πιθανό να ψηφίσει μία απόφαση με την οποία θα ζητείται άμεση κατάπαυση του πυρός. Λίγα περνάνε κάτω, λίγα φορτηγά περνάνε, 500 ζητούσαν να περνάνε, χθες πέρασαν 100, κάτι είναι και αυτό. Τώρα, για πρώτη φορά ο Γκουτέρες, Αντώνιο Γκουτέρες, το λέω σωστά το όνομά του πλέον, από τότε που ανέλαβε το αξίωμά του, ενεργοποίησε το άρθρο 99 του χάρτη του ΟΗΕ που επιτρέπει στο Γενικό Γραμματέα να εφιστά την προσοχή του Συμβουλίου Ασφαλείας σε κάποιο ζήτημα που μπορεί να θέσει σε κίνδυνο τη διατήρηση της διεθνούς ειρήνης και ασφάλειας. Και έτσι ο Γκουτέρες την περασμένη εβδομάδα κάλεσε το κορυφαίο όργανο του Διεθνούς Οργανισμού να πιέσει να κηρυχθεί ανθρωπιστική κατάπαυση του πυρός. Δυστυχώς, το Συμβούλιο Ασφαλείας δεν έκανε αυτό που έπρεπε, δήλωσε χθες κρίνοντας πως το κύρος και οι αξιοπιστίες του οργανισμού υπέστησαν πλήγματα. Το κείμενο που καταρτίστηκε από τα Εμιράτα μετά από το αίτημα του Γενικού Γραμματέα του ΟΗΕ καλούσε να κηρυχθεί ανθρωπιστική κατάπαυση του πυρός. Το ενέκριναν 13 χώρες μέλη του Συμβουλίου Ασφαλείας, απήχε η Βρετανία και το καταψήφισε η ΗΠΑ που έχει και το δικαίωμα του βέτο. Λοιπόν, αυτά και με τις διεθνείς αντιδράσεις. Αύριο είναι η Γενική Συνέλευση του ΟΗΕ, να δούμε τι θα ψηφίσουν οι χώρες, να δούμε τι θα ψηφίσει και η χώρα μας. Πολύ σημαντικές εξελίξεις έχουμε στον ακαδημαϊκό χώρο. Παραιτήθηκε η πρόεδρος του Πανεπιστημίου της Πενσιλβάνια, Λιζ Μαγκίλ, και ο πρόεδρος του Διοικητικού Συμβουλίου του ίδιου Πανεπιστημίου για τον αντισημιτισμό σε ακρόαση στο Κογκρέσο την Τρίτη, ότι εξέφρασαν αντισημιτικές θέσεις. Επίσης ζητούν τώρα την παραίτηση του Προέδρου του Πανεπιστημίου Χάρβαρντ
και του MIT, του Τεχνολογικού Ινστιτούτου της Μασαχουσέτης. Υπάρχει τεράστια κινητικότητα και προβληματισμός στον ακαδημαϊκό κόσμο, γιατί γίνονται διαδηλώσεις υπέρ των Παλαιστινίων. Οι διαδηλώσεις αυτές εκπραγμάνονται ότι είναι αντισημιτικές και την πληρώνουν τέλος πάντων, εκεί τουλάχιστον υπάρχει ελευθερία, έστω και σε αυτό το βαθμό. Εδώ πέρα είδατε τι έγινε στη Θεσσαλονίκη. Ο Τραμπ, αυτό είναι το πιο σημαντικό θέμα στην ανθρωπότητα, είναι αυτό. Ο προεκλογικός αγώνας στις ΗΠΑ, γιατί από αυτόν κρίνονται οι εξελίξεις στα μέτωπα. Έχει γίνει εργαλειοποίηση και ο πόλεμος στη Γάζα, κυρίως όμως ο πόλεμος στην Ουκρανία. Αλλά και άλλα ζητήματα, εργαλειοποίηση μεταξύ των αντιπάλων εννοώ. Ο Τραμπ σε 2 κρίσιμες πολιτείες που ήταν καβάλα ο Μπάιντεν, τον υποσκέλισε. Ντόναλντ Τραμπ έχει το πάνω χέρι έναντι του Μπάιντεν σε 2 κρίσιμες πολιτείες, το Μίσιγκαν και την Τζόρτζια, με τη μεγάλη πλειοψηφία να έχει αρνητική άποψη για τον ενεργεία πρόεδρο, σύμφωνα με νέες δημοσκοπήσεις του CNN που διεξήγαγε το SSRS. Στη Τζόρτζια, μια πολιτεία που ο Μπάιντεν κέρδισε με πολύ μικρή διαφορά το 2020, οι ψηφοφόροι προτιμούν κατά 49% τον Τραμπ έναντι 44%. 5 μονάδες διαφορά του Μπάιντεν. Το Μίσιγκαν που το κέρδισε, είναι δημοκρατική εκεί, που το κέρδισε με μεγάλη διαφορά ο Μπάιντεν, τώρα προηγείται με 50% ο Τραμπ έναντι 40% του Μπάιντεν. Του ρίχνει 10 στο κεφάλι. Πάντως υπάρχουν και άνθρωποι που λένε κανέναν εκ των 2. Υπάρχει ένα άρθρο το οποίο καλό είναι να το διαβάσετε όσοι έχετε πρόσβαση στους New York Times, του Ραΐντ Επστάιν, που αναφέρεται στην υποψηφιότητα του Μπάιντεν. Μια στο καρφί και μια στο πέταλο, στην ουσία σαν να λέει τι θες τώρα εσύ και να κατέβεσαι. Υπάρχουν τόσοι υποψήφοι που θα μπορούσαν να κερδίσουν τον Τραμπ. Τώρα, σε αυτό το άρθρο αναφέρονται και οι δικαστικές περιπέτειες του γιου του Μπάιντεν. Στον δικαστή Μαρκ Σκάρσι, διορισμένο από τον Τραμπ, έχει ανατεθεί η υπόθεση που εμπλέκει το Χάντερ Μπάιντεν σε ένα τετραετές σχέδιο φορολογικής απάτης συνολικού ύψους 1,4 εκατομμυρίων δολαρίων. Οι 9 κατηγορίες που αντιμετωπίζει ο πρώτος ιός της χώρας σχετίζονται με φοροδιαφυγή, συμπεριλαμβανομένων 2 κατηγοριών κακουργηματικού χαρακτήρα για φοροδιαφυγή, 4 κατηγοριών για μη καταβολή φόρων και άλλων 2 κατηγοριών για μη υποβολή αρχείων. Οι κατηγορίες αφορούν τα φορολογικά έτη 2016, 17, 18 και 19. Οι εισαγγελίες ισχυρίζονται ότι ο γιος του Προέδρου ξόδεψε εκατομμύρια σε έναν εξωφρενικά πολυτελή τρόπο ζωής, ενώ απέφυγε να πληρώνει φόρος για χρόνια. Τα είπαμε τα χρόνια. Το Υπουργείο Δικαιοσύνης αναφέρει ότι ο Χάντερ αντιμετωπίζει ποινή φυλάκισης 17 ετών. Επίσης, ποινή φυλάκισης 25 ετών στην πολιτεία του Delaware για κατηγορίες σε βαθμό κακουργήματος που αφορούν οπλοκατοχή, ενώ βρισκόταν σε πρόγραμμα απεξάρτησης. Πολλοί αναλυτές πιστεύουν ότι σε περίπτωση που καταδικαστεί, αυτό θα έχει αρνητική επίπτωση στη δημόσια εικόνα του Μπάιντεν στη διάρκεια του προεκλογικού αγώνα του 2024. Αύριο δέχεται τον Ζελένσκι στο Λευκό Οίκο ο Μπάιντεν και θα συζητήσουν το πολύ σημαντικό ζήτημα των 60 δισεκατομμύριων δολαρίων που περιμένει εναγωνίως ο Ζελένσκι να πάρει, όχι μετρητά φυσικά, να πάρει όπλα για να μπορέσει να συνεχίσει τον πόλεμο, όπου στα μέτωπα τα πράγματα δεν πάνε καλά. Οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής ανησυχούν γιατί η Ρωσία έχει αυξανόμενο ρυθμό επιθέσεων με πυράβλους και μη επανδρομένα αεροσκάφη στην Ουκρανία. Φοβάται ότι θα έχουμε χτυπήματα σε μη στρατιωτικούς στόχους, δηλαδή σε ενεργειακές υποδομές, που αυτό θα
είναι μια αρνητική εξέλιξη, θα επηρεάσει και τη βιομηχανική παραγωγή αλλά και την ίδια την κοινωνία στη διάρκεια το χειμώνα. Ο εκπρόσωπος του Λευκού Οίκου, Άντριου Μπέιτς, είπε ότι ο Μπάιντεν και κορυφαία αξιωματούχοι του Λευκού Οίκου βρίσκονται σε στενές και συχνές επαφές με βουλευτές σχετικά με την επίγουσα έγκριση στρατιωτικής βοήθειας ύψους 50 δισεκατομμυρίων, λέει, προς την Ουκρανία. Η δική μας εθνική ασφάλεια διακυβεύεται στην Ουκρανία. Ο Πούτιν έχει υποδείξει ότι αν επιτύχει εκεί, έχει σχέδια για άλλες χώρες της Ανατολικής Ευρώπης που είναι μέλη του ΝΑΤΟ και τις οποίες είμαστε υποχρεωμένοι να υπερασπιστούμε, είπε ο Μπέιτς στους δημοσιογράφους. Επομένως, θα στοίχιζε απείρως πιο ακριβά από κάθε άποψη να μην εγκρίνουμε αυτήν τη συμπληρωματική χρηματοδότηση. Τώρα, ακούστε τι συμβαίνει. Έστω ότι θα δοθούν αυτά τα οπλικά συστήματα. Η Ευρωπαϊκή Ένωση έχει να δώσει 50 δις σε ορίζοντα, νομίζω, τετραετίας, που και αυτή θα δίνει οπλικά συστήματα, ίσως και λεφτά. Η κατάσταση στο μέτωπο, το πιο πιθανό είναι να μην είναι παγιωμένη. Δηλαδή, να πάρει οπλικά συστήματα η Ουκρανία, αν πάρει εξελιγμένα οπλικά συστήματα μακρού πλήγματος, μπορεί να προκαλέσει σοβαρές απώλειες στους Ρώσους, σοβαρές απώλειες, επαναλαμβάνω. Ήδη στον Εύξηνο Πόντο και στο στόλο του Ευξήνου Πόντου το ρωσικό έχει μεγάλες επιτυχίες η Ουκρανία, αλλά με αυτές δεν κερδίζει τον πόλεμο. Δηλαδή το πιο πιθανό είναι να δούμε μια κατάσταση ενεργητικής άμυνας από την Ουκρανία, αν αποκτήσει τα οπλικά συστήματα που θέλει και αν πετύχει η επιστράτευση που προσπαθεί να κάνει, μπορούμε να δούμε και μια άλλη αντεπίθεση. Κατά την άποψή μου είναι δύσκολο να κερδίσει αυτόν τον πόλεμο. Και γι' αυτό η Δύση έχει αντιληφθεί ότι βρίσκεται σε ένα αδιέξοδο. Σου λέει θα ξαναδώσουμε λεφτά, αλλά είναι σαν να τα ρίχνει σε έναν τρίπιο κουβά. Είναι μια περιπέτεια στην οποία έχει εμπλέξει η Δύση την Ουκρανία, βρήκε και τους χρήσιμους ηλίθιους εκεί, τους πολιτικούς εννοώ, και την πληρώνει ο Ουκρανικός λαός, την πληρώνουν οι Ουκρανοί στρατιώτες, οι οποίοι, προσέξτε, απρόσμενα μάχονται, απρόσμενα γενναία απλά ο συσχετισμός είναι τέτοιος που δεν μπορούν να νικήσουν. Πάντως η γενναιότητά τους είναι πραγματικά απέναντι σε έναν εχθρό ο οποίος είναι ισχυρότερος, η γενναιότητά τους είναι παρημιώδης. Είχα διαβάσει τον Ταράς Μπούλμπα, Εύελπης, τώρα εκεί στον, νομίζω στο Δνήπερο ποταμό ήταν η Κοζάκη. Η Κοζάκη και από εδώ και από εκεί είναι τώρα. Μείνετε συντονισμένοι στο κανάλι του Σάβα Καλεντερίδη. Αν σας άρεσε το βίντεο, δυναμώστε τη φωνή μας. Πατήστε like, μοιραστείτε το περιεχόμενο, χτυπήστε το καμπανάκι για να σας έρχονται ειδοποιήσεις. Και μην ξεχνάτε, επισκεφτείτε το www.infognomopolitics.gr, την πηγή της ενημέρωσης. Περιπολίες από 2 νέα πυρηνικά υποβρύχια προαναγγέλει η Ρωσία. Ο Πούτιν παραβρέθηκε στην τελετή των εγγενείων. Ο Ρώσος πρόεδρος Βλαντιμίρ Πούτιν παρέστησε στην τελετή εγγενείων 2 νέων πυρηνικών υποβρυχίων, τα οποία θα αρχίσουν περιπολίες στον Ειρηνικό ωκεανό. Η τελετή, κατά τη διάρκεια της οποίας έγινε έπαρση σημαίας στα υποβρύχια, μεταδόθηκε από την τηλεόραση. Ο Πούτιν έφτασε στη βόρεια πόλη Σεβεροντβίνσκ για να εγκαινιάσει τα υποβρύχια Κρασνογιάρσκ και Αυτοκράτορας Αλέξανδρος ο Τρίτος. Σύντομα, ο Αλέξανδρος ο Τρίτος και το Κρασνογιάρσκ θα επαγρυπνούν στον Ειρηνικό ωκεανό, δήλωσε ο Πούτιν. Και πάμε τώρα σε άλλα θέματα. Φαίνεται ότι βολιδοσκοπείται η Ρωσία για να υπογράψει μια συμφωνία τύπου Μίνσκ 3. Αυτό συνάγεται από αυτό που θα δούμε παρακάτω. Και η Ρωσία αρνείται και λέει, μα πώς να με καλείτε να μπω σε μια διαδικασία όταν έχει υπογράψει πριν από 1,5 χρόνο ο Ζελένσκι προεδρικό διάταγμα που απαγορεύει τη διαπραγμάτευση με τη Ρωσία όσο κατέχει τα ρωσικά εδάφη. Τέλος πάντων, έχουμε δηλώσεις για το θέμα. Για να δούμε και του Πούτιν και του
Λαυρόφ. Ηλίθιος και νεοφασίστες χαρακτήρισε τους Ουκρανούς ηγέτες ο πρόεδρος της Ρωσίας, επενώντας τη ρωσική πολεμική βιομηχανία. Παράλληλα, ο Λαυρόφ, υπουργός εξωτερικών της Ρωσίας, κλήθηκε να απαντήσει για τη στάση που τηρεί η Μόσχα στον πόλεμο μεταξύ Ισραήλ και Χαμάς στη λωρίδα της Γάζας, ζητώντας κατάπαυση του πυρός, ενώ την ίδια στιγμή μένεται η ρωσική εισβολή στην Ουκρανία. Το είπα και εγώ χθες αυτό. Πώς λες τον άλλο να σταματήσει την επίθεση όταν είσαι και εσύ επιτιθέμενος? Κάποιοι παρεξηγήθηκαν, έγραψαν σχόλια εδώ, μα λέει πώς επιτιθέμενος? Βρε παιδιά, ό,τι δίκαιο και να επικαλείται, ότι η Ρωσία, ότι από το 2014 αυτά τα έχει πει και ο ΑΣΕ, ότι οι Ουκρανοί βομβάρδιζαν τον Ντονέτσκ, δεν τήρησε τις συμφωνίες Μίνσκ 1 και Μίνσκ 2, ότι ήθελαν να εξοντώσουν τα 11 εκατομμύρια Ρώσους που κατοικούν στις ανατολικές περιφέρειες της Ουκρανίας. Όλα αυτά να τα δεχθούμε. Είναι ή δεν είναι επιτιθέμενοι? Εισέβαλε ή δεν εισέβαλε? Όταν έχεις εισβάλει και συνεχίζεις έναν πόλεμο επιθετικό, πώς λες τον άλλο να σταματήσει να εισβάλει? Τώρα εντάξει, μην χάσουμε και τη λογική μας. Έχουν τρελαθεί τελείως, ή για να το θέσω απλούστερα, έχουν γίνει εντελώς θρασίτατοι. Φαίνεται να λέει ο Πούτιν για την Ουκρανική ηγεσία σε ένα βίντεο που δημοσιεύτηκε σήμερα, με τον Ρώσο πρόεδρο να κρατάει ένα ποτήρι σαμπάνια στη διάρκεια μιας συνάντησης στο Κρεμλίνο με στρατιωτικούς που πολεμούν στην Ουκρανία. Ο Πούτιν ισχυρίστηκε ότι ο Ουκρανός πρόεδρος χειροκρότησε τον 98χρονο Ουκρανό Γιαροσλάβ Χούνκα στην Βουλή του Καναδά, εν γνώση του ότι αυτός συμμετείχε στην μεραρχία των SS, 14η μεραρχία εθελοντών των Waffen SS. Αυτόν λοιπόν, όταν πήγε ο Ζελένσκι στην Ουκρανία, στο κοινοβούλιο τον έφεραν, τον σήκωσαν εκεί όρθιο, τον χειροκροτούσαν όλοι, ο πρόεδρος, ο ίδιος ο Ζελένσκι, μέχρι που τον πήραν χαμπάρι οι εβραϊκές οργανώσεις και λέει, καλά, αυτόν χειροκροτάτε, αυτόν το σφαγέα. Και έγινε ένας χαμός μετά, παραιτήθηκε ο πρόεδρος της Βουλής, την πλήρωσε αυτός ο άνθρωπος και ο Ζελένσκι έκανε την πάπια μετά. Λοιπόν, ο Πούτιν θεώρησε το περιστατικό εκείνο ως απόδειξη της νεοφασιστικής στάσης της σημερινής ηγεσίας του Κιέβου. Στη συνάντηση που είχε σήμερα με τους Ρώσους στρατιωτικούς, ο Πούτιν επένεσε τη ρωσική αμυντική βιομηχανία. Παράγει πολλές φορές περισσότερα οπλικά συστήματα σε σύγκριση με όταν ξεκίνησε ο πόλεμος, είπε ο Πούτιν. Παράλληλα, στη συνέντευξη που παραχώρησε στο Αλ Τζαζίρα ο Λαυρόφ, ρωτήθηκε αν η στάση της Μόσχας είναι υποκριτική με τον ασκεί κριτική υπερασπιζόμενοι τους Παλαιστινίους εν μέσω του πολέμου Ισραήλ-Χαμάς, ενώ την ίδια ώρα η Ρωσία διεξάγει πόλεμο στην Ουκρανία. Ο Λαυρόφ απάντησε ότι ούτε ο ίδιος ούτε η Ρωσία είναι υποκριτές. Η Ρωσία ψήφισε την Παρασκευή υπέρ ενός ψηφίσματος του Συμβουλίου Ασφαλείας του ΟΗΕ που ζητούσε άμεση κατάπαυση του πυρός για ανθρωπιστικούς λόγους στη λωρίδα της Γάζας, αλλά οι ΗΠΑ άσκησαν βέτο, το είπαμε. Για τη στάση αυτή της Ρωσίας, μάλιστα, ο Νετανιάχου παρεξηγήθηκε, δυσαρεστήθηκε, τηλεφώνησε τον Πούτιν και μιλούσαν για 50 ολόκληρα λεφτά. Μετά από αυτό, η Ρωσία ζήτησε από τη Χαμάς, μετά από αυτό το τηλεφώνημα, η Ρωσία ζήτησε από τη Χαμάς να απελευθερώσει τους Ισραηλινούς αιχμαλώτους. Δηλαδή, έφερε ένα αποτέλεσμα το τηλεφώνημα Νετανιάχου στον Πούτιν, τουλάχιστον δημοσίως ζήτησε να τους απελευθερώσει. Επίσης, τόνισε το πόσο επικίνδυνο είναι για το Ισραήλ η συνέχιση της συνεργασίας σε αμυντικό και στρατιωτικό επίπεδο μεταξύ Ρωσίας και Ιράν. Τώρα πάμε να δούμε τι είπε ο Ρώσος υπέξ. Στη συνέντευξη ο Ρώσος υπέξ τόνισε ότι η Δύση προσπαθεί να εξαντλήσει τη Ρωσία στην Ουκρανία, προμηθεύοντας όπλα τον Ουκρανικό στρατό, και ότι αν είναι να πραγματοποιηθούν ειρηνευτικές συνομιλίες, τότε ο πρόεδρος της Ουκρανίας θα πρέπει να ακυρώσει ένα δικό του προεδρικό διάταγμα. Άρα τι λέει εδώ? Σημαίνει ότι κάποιοι πιέζουν για ειρηνευτικές συνομιλίες. Επαναλαμβάνω, ο πόλεμος στην Ουκρανία είναι σε αδιέξοδο. Εάν η Δύση δώσει τα $110 δισεκατομμύρια σε οπλικά συστήματα
θα μπορέσει να κάνει μια αποτελεσματική ενεργή άμυνα η Ουκρανία. Και αν πετύχει η επιστράτευση, μπορεί να κάνει και μία αντεπίθεση, να δούμε τι θα γίνει. Εάν δεν τα πάρει, τότε υπάρχει κίνδυνος να χάσει τις 4 πόλεις που είπαμε χθες. Χάρκοβο, Νίπερ Πετρόφσκ, Οδυσσό και Χερσόνα. Εναπόκειται στους Ουκρανούς να αναγνωρίσουν πόσο βαθιά βρίσκονται μέσα στην τρύπα που τους έβαλαν οι Αμερικάνοι, είπε ο Λαυρόφ όταν ρωτήθηκε αν ο πόλεμος στην Ουκρανία βρίσκεται σε τέλμα. Όταν ρωτήθηκε ποιες είναι οι πιθανότητες της διπλωματίας να επιφέρει κατάπαυση του πυρός ή ειρήνη στην Ουκρανία, είπε ο Λαυρόφ: θα πρέπει να επικοινωνήσετε με τον Ζελένσκι, γιατί πριν από 1,5 χρόνο υπέγραψε ένα διάταγμα που απαγορεύει κάθε διαπραγμάτευση με τον Πούτιν. Ο Λαυρόφ τόνισε ότι μία ειρηνευτική συμφωνία μεταξύ Ουκρανίας και Ρωσίας είχε σχεδόν επιτευχθεί στην Κωνσταντινούπολη το Μάρτιο και τον Απρίλιο του 2022, λίγο μετά την εισβολή, με βάση την ιδέα ότι θα έχουμε ουκρανική ουδετερότητα. Εισαγωγικά, αυτή η συμφωνία ματαιώθηκε, ακυρώθηκε, επειδή οι Αμερικανοί και οι Βρετανοί αποφάσισαν ότι αν ο Πούτιν είναι έτοιμος να την υπογράψει, τότε ας τον εξαντλήσουν περισσότερο, είπε ο Λαυρόφ. Σου λέει, αφού ο Πούτιν δέχεται να υπογράψει, πάει να πει ότι είναι σε αδυναμία. Άρα, σας είπα τι ένας φίλος που είχε πάει σε μια μεγάλη χώρα, όχι στην Αμερική, καταλαβαίνετε πού, πήγε για ένα θέμα εκεί και μίλησε με έναν υψηλόβαθμο αξιωματούχο από τις γνωστές υπηρεσίες. Και όταν τον ρώτησε τι συμβαίνει με τον πόλεμο, ξέρετε τι είπε? Πιάσαμε την αρκούδα στο δόκανο και αιμορραγεί. Χαζοί είμαστε να την αφήσουμε. Ας την πιασμένη εκεί στο δόκανο να αιμορραγήσει και βλέπουμε. Αυτή ήταν η έκφραση. Τώρα, κανείς δεν λογαριάζει ότι ναι, αιμορραγεί η Ρωσία. Η Ουκρανία τι παθαίνει? Δεν αιμορραγεί η Ουκρανία? Κανένας δεν τους λογαριάζει. Κανένας. Και αυτοί που σήκωναν τις σημαίες της Ουκρανίας, αυτοί εξ αντικειμένου είναι συνένοχοι στο δράμα της Ουκρανίας. Έπρεπε να βρεθεί λύση, ουδέτερη, να φύγει η Ρωσία να διώξει τα στρατεύματά της, ουδέτερη η Ουκρανία και να είναι όλοι ευχαριστημένοι. Αλλά η αρκούδα στο δόκανο. Τώρα ποιος είναι στο δόκανο? Λοιπόν, αναφορικά με τον πόλεμο Ισραήλ-Χαμάς, ο επικεφαλής της ρωσικής διπλωματίας τόνισε ότι η Μόσχα ζητά μια διεθνή αποστολή παρακολούθησης να μεταβεί στη λωρίδα της Γάζας για να αξιολογεί την ανθρωπιστική κρίση. Καταδικάσαμε έντονα την τρομοκρατική επίθεση εναντίον του Ισραήλ στις 7 Οκτωβρίου, είπε ο Λαυρόφ. Ταυτόχρονα δεν πιστεύουμε ότι είναι αποδεκτό να χρησιμοποιηθεί αυτό το γεγονός για τη συλλογική τιμωρία εκατομμυρίων Παλαιστινίων με αδιάκριτους βομβαρδισμούς. Είπαμε ότι πήγε στην Αργεντινή ο Ζελένσκι, συναντήθηκε, το είδα και με μια φωτογραφία, με τον νεοορκιστέντα πρόεδρο της Αργεντινής. Τώρα και αυτός είναι μια περίπτωση. Ο στόχος του Ζελένσκι είναι να προκαλέσει ρήγματα στον παγκόσμιο νότο που είχε ενιαία στάση υπέρ της Ρωσίας και όχι υπέρ της Ουκρανίας. Ο άνθρωπος αυτός, επειδή είναι πολιτός του Τραμπ, προσδοκά ότι θα στηρίξει την Ουκρανία, και μετά από εκεί ο Ουάσιγκτον, όπου θα συναντηθεί και με την Κρυσταλίνα Γεωργίεβα, την επικεφαλής του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου. Το εκτελεστικό συμβούλιο του οργανισμού είναι έτοιμο να αποδεσμεύσει περισσότερα κεφάλαια από το δανειακό πρόγραμμα της χώρας ύψους 15,6 δισεκατομμυρίων δολαρίων. Ένας εκπρόσωπος του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου επιβεβαίωσε ότι η Γεωργίεβα θα συναντήσει τον Ζελένσκι σήμερα, αλλά δεν ανέφερε πότε θα γίνει η συνεδρίαση αυτή του Διοικητικού Συμβουλίου για τη δεύτερη επανεξέταση του δανείου της χώρας στο πλαίσιο της διευρυμένης χρηματοδοτικής διευκόλυνσης. Είπαμε ότι αύριο ο Ζελένσκι θα συναντηθεί και με τον Μπάιντεν και με μέλη του Κογκρέσου να τους πείσει να απελευθερωθεί η βοήθεια που περιμένει
για να μπορέσει να ενισχύσει τις δυνάμεις του στο μέτωπο και την ουκρανική οικονομία. Να κλείσουμε την απόψινή εκπομπή με δύο θέματα, πάλι αμερικανικού ενδιαφέροντος. Το ένα αφορά τη Βενεζουέλα. Ανατολικά της Βενεζουέλας, νότιο-ανατολικά, υπάρχει μια χώρα που λέγεται Γουινέα. Ήταν η Βρετανική παλιά Γουινέα. Γουιάννα. Ναι. Εκεί υπάρχει μια περιφέρεια η οποία είναι πλούσια σε πετρέλαιο. Έκανε δημοψήφισμα ο Μαδούρο. Ο κόσμος ψήφισε να προσαρτήσει την περιοχή αυτή η Βενεζουέλα και να πάρει και τα πετρελαϊκά αποθέματα, και υπάρχουν φόβοι στις ΗΠΑ ότι στο πρότυπο του Πούτιν, που επικαλούμενος ο Πούτιν μια σειρά από αιτίες εισέβαλε, επικαλούμενος και ο Μαδούρο μια σειρά από αιτίες, αλλά και το αποτέλεσμα του δημοψηφίσματος, θα εισβάλλει, έχει ισχυρότερες ένοπλες δυνάμεις από την Γουιάννα, είπαμε, ναι. Και ένα ακόμα μέτωπο θα είναι πραγματικά, θα επιβαρύνει πολύ την κατάσταση για τις ΗΠΑ, οι οποίες ήδη δυσκολεύονται με δύο μέτωπα, της Ουκρανίας και του Ισραήλ. Αν ξεσπάσει ένα τρίτο, και έχουμε τώρα και φασαρίες πάλι στη θάλασσα της Νότιας Κίνας, που σύμφωνα με το Explainer, η θάλασσα της Νότιας Κίνας μυρίζει μπαρούτι. Θερμό επεισόδιο και αλληλοκατηγορίες μεταξύ Κίνας και Φιλιππίνων, αλλά και των ΗΠΑ. Είχαμε ένα σοβαρό επεισόδιο εκεί, να δούμε. Το βράδυ της Κυριακής οι ΗΠΑ κατηγόρησαν την Κίνα ότι υπονομεύει την περιφερειακή σταθερότητα στη θάλασσα της Νότιας Κίνας με βάση τα γεγονότα των τελευταίων ημερών. Είχαμε πάλι σμπροξίματα, επακμουδήσεις πλοίων της Κίνας και των Φιλιππίνων. Από την πλευρά του, το Υπουργείο Εξωτερικών στο Πεκίνο κατηγόρησαν σήμερα ανοιχτά, της είπε ότι από καιρό παρακινούν τις Φιλιππίνες να προβούν σε παράνομες πράξεις και προκλήσεις σε βάρος της Κίνας. Σχόλιο απειλητικού ύφους στην επίσημη στρατιωτική εφημερίδα της Κίνας προέτρεψε τις Φιλιππίνες να σταματήσουν αμέσως τις παραβιάσεις τους, να ελέγξουν αυστηρά τις προκλητικές ενέργειές τους και να αποφύγουν να πυροβολήσουν τον εαυτό τους στο πόδι. Οι θαλάσσιες διαμάχες στην αχανή θάλασσα της Νότιας Κίνας έχουν ενταθεί τα τελευταία χρόνια, καθώς μια ολοένα και πιο δυναμική Κίνα στρατιωτικοποιεί τα αμφισβητούμενα νησιά και αντιμετωπίζει τους περιφερειακούς αντιπάλους της και τις διεκδικήσεις τους στη στρατηγική σημασία και πλούσια σε πόρους υδάτινη οδό, όπου επίσης βρίσκεται και η Ταϊβάν. Το Πεκίνο διεκδικεί αδιαμφισβήτητη κυριαρχία σχεδόν στο σύνολο των 3,3 εκατομμυρίων τετραγωνικών χιλιόμετρων της θάλασσας της Νότιας Κίνας, δηλαδή μια περιοχή περίπου 16 φορές μεγαλύτερη από το Αιγαίο, καθώς τα περισσότερα από τα νησιά και τις βραχονησίδες σε αυτήν, συμπεριλαμβανομένων πολλών νησίδων που απέχουν πολλές εκατοντάδες ναυτικά μίλια από την υπηρετική Κίνα, έχει βάλει εκεί στρατό, έχει κάνει διαδρόμους προσγείωσης, αεροδρόμια. Η θάλασσα αυτή είναι ζωτική σημασία για το διεθνές εμπόριο και φιλοξενεί επίσης τεράστιες έφορες αλλιευτικές περιοχές, από τις οποίες εξαρτώνται εκατομμυρία κατοίκων. Είδατε τι γίνεται εκεί? Δεν μιλάνε για κοιτάσματα, μιλάνε για αλλιεύματα. Γιατί έχουμε αφήσει την τύχη στις ελληνικές θάλασσες και ψαρεύει ο Πασαΐς? Ξέρετε ότι η μεγαλύτερη ψαρότοπη είναι νοτίως του Αγίου Όρους. Ότι εκεί οι ξένοι λαιλατούν το θαλάσσιο πλούτο, τον ενάλιο πλούτο. Μιλάμε για δισεκατομμύρια. Το είπα και χθες. Ότι αν κάποια στιγμή θα βγάλουμε 10, 20, 30, 50 δισεκατομμύρια από τα πετρέλαια, από τα φυσικό αέριο. 100. Τελειώσαν όμως. Τα αλλιεύματα, αν βγάζουμε 2 δις το χρόνο, επί 50 χρόνια είναι 100 δις. Και επί 100 χρόνια είναι 200 δις. Για τις επόμενες γενιές. Και αφήνουμε να τα λαιλατεί ο Πασαΐς και ειδικά οι Τούρκοι. Λοιπόν, αυτά για την άποψή μας εκπομπή. Εδώ θα είμαστε, θα συμμαζευτούμε, θα δούμε τα πράγματα και θα επανέλθουμε δρυμύτεροι. Καληνύχτα, να είστε όλες και όλοι καλά.